Επιστρέφουμε κυρίες και κύριοι. Θα ήθελα να πω με αφορμή και τα όσα είχαμε ως ενημέρωση νωρίτερα από την κινητικότητα των υποψηφίων ευρωβουλευτών ότι οι άνθρωποι οι οποίοι έρχονται από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ την ερχόμενη Κυριακή, ενώ παραμένει κοντά μας ο κύριος Γιώργος Τσαρούχας, ο οποίος έχει και ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τα θέματα που αφορούν και τα ζητήματα τα εθνικά, αλλά και τα θέματα με την ΑΟΣ, είναι ο κύριος Κώστας Αρβανίτης, ευρωβουλευτής, ο Παναγιώτης Κουρουμπλής, ο πρώην Υπουργός Εσωτερικών, πρώην Βουλευτής, η Ζωή Τσιριγότη, αντιστάτηγος της Ελλάς, στην Αποστρατεία, και η κυρία Κατερίνα Γιαννακά, που είναι μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ και βεβαίως υποψήφια στο Ευρωψηφοδέλτιο του κόμματος. Λοιπόν, τώρα, συνδέοντας τη συζήτηση που είχαμε νωρίτερα και κυρίως ακούγοντας τον δόκτορα τον Δημήτρη Σταθακόπουλο για τα ζητήματα που φορούν την Τουρκία, μένουμε ουσιαστικά στον ίδιο άξονα, διότι έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε τον δόκτορ νομικής, τον κύριο Γεώργιο Ανθρακέα. Ο κύριος Ανθρακέας είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει εξαιρετικό βιογραφικό, διδακτορικό στην ΑΟΣ. Είναι κάτι το οποίο δεν συνηθίζεται, ίσως να είναι και από τους μοναδικούς στην χώρα, και βεβαίως έβλεπα νωρίτερα, γιατί είναι και υποψήφιος ευρωβουλευτής με το κόμμα Νίκη, έβλεπα νωρίτερα μία εκδήλωση που έγινε προσφάτως, όπου είχαμε και το χαιρετισμό, αλλά άκουσα και από το χαιρετισμό τη συνεργασία με τον πρώην Υφυπουργό Εξωτερικών, τον συμπατριώτη μας, τον κύριο Γιάννη Βαλινάκη. Έχουν συνεργαστεί για το θέμα της ΑΟΣ, από ό,τι άκουσα, κύριε στο Πανεπιστήμιο της Κύπρου. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα κύριε Χατζιωάννου, σε εσάς και τους τηλεθεατές σας και επίσης καλησπερίζω και τους άλλους στο πάνελ, τους εκλεκτούς επιστήμονες, συνυποψηφίους και αγαπητούς φίλους. Λοιπόν, θα μας πείτε δύο λόγια, διδακτορικός στην ΑΟΣ από τους λίγους Έλληνες, και επειδή είναι πάντα ένα θέμα το οποίο καθημερινά συζητάμε, αυτά τα εθνικά ζητήματα σε σχέση με την Τουρκία, τα λέγαμε και νωρίτερα για τα θαλάσσια πάρκα, για αυτά τα οποία επιχειρεί η Τουρκία, επεμένοντας την ίδια γραμμή, θα ήθελα να μας δώσετε λίγο ένα στίγμα για το γνωστικό αντικείμενο και για τη δυνατότητα που έχουμε στο πλαίσιο της Ευρώπης, αφού μιλάμε για Ευρωβουλή, να αντιμετωπίσουμε, να θωρακίσουμε αυτό το δικαίωμα το οποίο είναι κατοχυρωμένο έτσι με βάση την συνθήκη του ΟΗΕ, Μοντέγκο Μπέι κτλ. Πολύ καλά τα είπατε κύριε Χατζιωάννου. Να αναφερθώ στο εξής ζήτημα. Πραγματικά είναι ένα πολύ σημαντικό νομικό εργαλείο το Ευρωπαϊκό Δίκαιο. Είναι ένα δίκαιο που είναι το πιο εξελισσόμενο παγκοσμίως δίκαιο και είναι ένα δίκαιο, για αυτό που θα μιλήσουμε τώρα, που είναι πολύ ευνοϊκό για την πατρίδα μας την Ελλάδα, αλλά και για την αδερφή μας την χώρα που είναι η Κύπρος μας. Λοιπόν, αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό να το τονίσω από την αρχή. Ένα δεύτερο, όπως είπατε στην εισαγωγή σας και πολύ σωστά, όντως στη Βέρεια, τη Δευτέρα, στον κινηματογράφο Star, που υπήρχε πάρα πολύ κόσμος, έκανα επιστημονική διάλεξη. Εστίασα στην ενημέρωση του κόσμου, διότι η καταγωγή μου είναι από την Ιμαθία. Και ήταν πολύ, και όπως πολύ σωστά αναφέρθηκε ο εκλεκτός σας συμπατριώτης και ένας κορυφαίος επιστήμονας, ο Γιάννης Βαλινάκης, με τον οποίο συνεργάστηκα, ήμουνα βοηθός του, ο βοηθός κοσμήτωρα, ήταν κοσμήτωρος ο κύριος Βαλινάκης στο Πανεπιστήμιο Νεάπολης της Πάφου, και ο ίδιος πραγματικά έμαθα πάρα πολλά πράγματα κοντά του, όπου και δημοσίως τον ευχαριστώ. Από εκεί και πέρα συνέχισα την πορεία μου τη διδακτορική στο Αμβούργο της Γερμανίας, στην περιώνυμη σχολή του Πανεπιστημίου του Αμβούργου, όπου εκεί, όπως θεωρώ ότι το γνωρίζετε εσείς και οι τηλεθεατές σας, εκεί εδρεύει το Διεθνές Δικαστήριο της του Αμβούργου. Αυτό το δικαστήριο, υπάρχει το άρθρο 287, όπου απαριθμεί, κύριε Χατζιωάννου, ποια δικαστήρια, διεθνή δικαστήρια, είναι αρμόδια να επιδικάσουν θαλάσσιες διαφορές. Ένα από αυτά είναι η Χάγη, όπως το ξέρετε, ένα άλλο όμως είναι το Αμβούργο, και είναι και ένα άλλο ad hoc, ένα ad hoc δικαστήριο, διεθνές δικαστήριο, που εδρεύει στη Στοκχόλμη. Άρα δηλαδή, εκεί πέρα, τι έχω εγώ όντως αυτό το πανεπιστήμιο, έχω καταδείξει ότι
Η Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας, όπως αναφέρεται στο Μοντεκομπέ που υπογράφει το 1982, έγινε το 1998 Ευρωπαϊκό Δίκαιο, τον Ιούνιο του 1998. Αυτό πρέπει να το κρατήσουμε, είναι μια κομβική χρονιά για τα συμφέροντα της πατρίδας μας, αλλά και όχι μόνο, και για την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση. Από τη στιγμή που έγινε Ευρωπαϊκό Δίκαιο, δημιουργήθηκαν δύο ζητήματα. Η συντρέχουσα αρμοδιότητα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, αλλά και η δοτή αποκλειστική αρμοδιότητα του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο. Εδώ θα προσθέσω σε αυτό το πολύ σωστό που είπατε. Δεν υπήρχε μέχρι τώρα εκπόνηση διδακτορικής διατριβής και είμαι όντως, αυτό είναι πολύ σημαντικό και σωστό που λέτε, είμαι ο μοναδικός επιστήμονας που έχει πάρει τη Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας και την έχει εκπονήσει με διδακτορική διατριβή σαν Ευρωπαϊκό Δίκαιο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Άρα συνεχίζω τη συλλογιστική μου. Εκεί δημιουργήθηκαν, όπως είπα, δύο πολύ σημαντικά ζητήματα. Πρώτον, η συντρέχουσα αρμοδιότητα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Αυτό σημαίνει, κύριε Χατζιωάννου, ότι δεν μπορεί στο η ΑΟΣΥ είναι κυριαρχικό δικαίωμα. Δηλαδή δεν αφορά ζήτημα κυριαρχίας. Η κυριαρχία, δηλαδή η γελίτιδα ζώνη, είναι ο σκληρός πυρήνας της εθνικής κυριαρχίας. Εκεί δεν μπορεί να παρέμβει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά στο ζήτημα της ΑΟΣ, που είναι μια ζώνη, θαλάσσια ζώνη, που είναι ένα κυριαρχικό δικαίωμα με οικονομική στόχευση, δηλαδή αξιοποίησή της, εκεί δημιουργείται συντρέχουσα αρμοδιότητα. Δηλαδή έχει λόγο και η ίδια Ευρωπαϊκή Επιτροπή να καθορίζει διαδικασίες και επίλυσης ακόμα. Το κρατάμε αυτό, κύριε Χατζιώνου, για να πάμε και στην άλλη τη συνέπεια, που είναι έχει δημιουργηθεί μια δοτή αποκλειστική αρμοδιότητα του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο. Και το 1991 ήδη έχουμε δικαστικό προηγούμενο στην περίπτωση Γαλλίας κατά Ηνωμένου Βασιλείου, όπου εκεί το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο όντως οριοθέτησε την υφαλοκρηπίδα των δύο χωρών αυτών. Ποια είναι η συνέπεια όλων αυτών? Ότι, κύριε Χατζιωάννου, θα πρέπει η κυβέρνησή μας που επιθυμεί, κατά τη γνώμη τη δική μου, την επιστημονική λανθασμένα, να συνυπογράψει στην υποσχετικό διαιτησίας για την ΑΟΣ με την Τουρκία στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, μπορεί το δικαστήριο αυτό κατά 99,9% θα έλεγα να απορρίψει την δικαιοδοσία του. Γιατί είναι η λεγόμενη δικαστική αυροφροσύνη μεταξύ διεθνών δικαστηρίων. Δηλαδή, από τη στιγμή που επικυρώθηκε η Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας σαν Ευρωπαϊκό Δίκαιο, πάβει πλέον να έχει την αρμοδιότητα το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Μάλιστα. Πάντως, κυρία Θρακία, πόσο εύκολο είναι με μια χώρα η οποία ουσιαστικά καμιά φορά δεν σέβεται έτσι τα αυτονόητα, δηλαδή αυτό το οποίο μας έλεγε και νωρίτερα ο κύριος Δημήτρης Αθακόπουλος, δεν σέβεται τις αποφάσεις του ΟΗΕ, δεν σέβεται τις αποφάσεις της Ευρώπης, πράττεται κάτι το δοκούν, παζαρεύει. Πόσο εύκολο για μια χώρα όπως είναι η Τουρκία να αποδεχθεί, αν θέλετε, και την απόφαση του Δικαστηρίου είτε του Αμβούργου, είτε της Στοκόλμης, είτε της Χάγης, αν σε οτιδήποτε δεν το μετράει με βάση το παζάρι, εκφράζει αντιρρήσεις. Εδώ είναι ένα ερώτημα. Αυτό είναι ένα πολύ καλό ερώτημα που μου θέτετε, διότι αυτά τα δικαστήρια, τα διεθνή δικαστήρια που βασίζονται στο Διεθνές Δίκαιο, κύριε Χατζιωάννου, είναι πολιτικά δικαστήρια. Ναι. Δεν έχουν μηχανισμό να επιβάλλουν τη δικαστική απόφαση. Αν ακόμα και η Ελλάδα δικαιωθεί πλήρως σε αυτά που ζητάει, πλέον πέφτει όλο το βάρος της στην εκτέλεση της δικαστικής απόφασης με ιδία πρωτοβουλία. Εδώ έρχομαι και επιβεβαιώνω και υπερθεματίζω αυτό που είπατε. Έτσι όντως. Δηλαδή, ακόμα και να δικαιωθείς, δεν μπορείς από ένα τέτοιο διεθνές δικαστήριο, που είναι πολιτικό δικαστήριο, να έχεις δυνατότητα να εκτελεστεί η δικαστική απόφαση, ακόμα και αν είναι υπέρ σου. Φαντάζομαι ότι αυτό το οποίο προέχει ακολουθώντας αυτή τη νομική, αν θέλετε, διαδικασία, με βάση την εξειδίκευση και με βάση τις ηθίκες οι οποίες ισχύουν, ότι απλά έχεις περισσότερα πολιτικά επιχειρήματα για να τα χρησιμοποιήσεις σε μια προσπάθεια
είτε έμεσα, είτε άμεσα, είτε με τη συμβολή των εταίρων να πείσει στην Τουρκία, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, κύριε Ανδρακέα. Πολύ σωστά. Άρα δηλαδή σε πολιτικό επίπεδο δεν μπορείς να δημιουργήσεις προϋποθέσεις επίλυσης. Γιατί αυτό είναι και το δύσκολο σε όλη την υπόθεση. Ενώ σε νομικό επίπεδο, όπως είναι το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο, έχει το άρθρο 280 της Συνθήκης Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που ορίζει ρητός ότι οι δικαστικές αποφάσεις αυτού του δικαστηρίου εκτελούνται πάρα αυτά. Άρα δηλαδή η δική μου προσέγγιση ποια είναι. Είναι, άρα δηλαδή αυτό που πολύ σωστά έχετε πει, είναι το πρόβλημα. Αλλά ένας νομικός σαν εμένα, στη δικιά μου την ευέλεια, την επιστημονική, θα πρέπει και να προτείνει λύση, διότι αυτό κάνει και τη διαφορά μου. Η δικιά μου η λύση ποια είναι, κύριε Χατζιωάννο, και θα πρέπει έστω και τώρα, δεν είναι αργά. Αυτά τα ζητήματα, τα τεχνικά ζητήματα, δεν πρέπει να αποτελούν αντικείμενο μικροπολιτικής. Εγώ αυτό που θέλω είναι να ακουστώ σαν ένας έγκριτος νομικός. Όντως είμαι υποψήφιος ευρωβουλευτής με το κόμμα Νίκη, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι η γνώση μου δεν θα πρέπει να γίνουν και να υιοθετηθούν από τη στιγμή που είναι σωστές από την κυβέρνηση. Ναι. Σε αυτά τα ζητήματα είμαστε Εθνική Ελλάδος όλοι μας. Αλίμονο, φαντάζομαι ότι αυτό είναι και το εφόδιο έναν των υπολείπων, διότι είναι σε μια διαδικασία έτσι αξιολόγησης, ενώ ότι έτσι, πέρα από το γενικό έχετε να αντιμετωπίσετε και τους συναδέλφους, σε μία προσπάθεια, γιατί βλέπω και τα ποσοστά των δημοσκοπήσεων, φαίνεται η Νίκη να διεκδικεί μία από τις έδρες στο Ευρωκοινοβούλιο. Σωστά. Άρα έχει πολύ μεγάλη σημασία οι άνθρωποι οι οποίοι θα μας εκπροσωπήσουν να έχουν μία γενικότερη αντίληψη, κύριε Ανθρακέα, και βεβαίως να παίζουμε την Εθνική Ελλάδος. Άρα θεωρείται από την... Συγχωρήστε. Παρακαλώ. Άρα εδώ πέρα ποιο είναι, τι πρέπει να κάνουμε. Αυτό που θα σας πω δεν έχει νομικό προηγούμενο. Δηλαδή για πρώτη φορά η Τουρκία δεν θα χρειαστεί να βάλει την υπογραφή της, δεν θα χρειαστεί να ζητήσουμε τη γνώμη της. Ποια διαδικασία εγώ προτείνω, κύριε Χατζιωάννο? Υπάρχει στο πρωτογενές ευρωπαϊκό δίκαιο. Είναι το άρθρο 273 της Συνθήκης Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που ορίζει το εξής. Όταν δύο χώρες μέλη, όπως είναι η Ελλάδα και η Κύπρος, έχουν μία διαφορά, δηλαδή την ΑΟΣ δεν την έχουμε ορίσει ποτέ. Ζώνη αλίας δεν έχουμε δημιουργήσει ποτέ. Δεν έχουμε κηρύξει παρά μόνο αυτό που λέγαμε χθες με τον κύριο Μανιάτη, ότι με αφορμή την διαδικασία η οποία έτρεξε το 2012, είχαμε την ρηματική διακοίνωση για την ΑΟΣ, εκεί δηλαδή που ουσιαστικά ουδέποτε είχαμε εμπλοκή της Τουρκίας, ακόμη και με βάση το τουρκολογικό έτσι μνημόνιο. Πολύ εκείνη σωστά. Μάλιστα. Και εγώ έχω να συμπληρώσω και ότι πολύ σωστή ήταν εκείνη η διαδικασία που έγινε, γιατί δημοσιεύτηκε στο ΦΕΚ των Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων και πήρε σφραγίδα και κανείς εκεί πέρα δεν το αφισβήτησε. Πολύ σωστά. Βλέπετε, κύριε Χατζιωάννου, είμαστε άνθρωποι, είμαστε επιστήμονες εξαιρετικοί και μπορούμε να βρούμε σωστές λύσεις για την πατρίδα μας. Άρα δηλαδή, με βάση το 273, Ελλάδα-Κύπρος, θέμα όπως είναι η ΑΟΣ, ζώνη αλίας, αλλά ακόμα και τους υποθαλάσσιους ενεργειακούς πόρους. Μπορούμε να το πούμε ευθέως ότι εμείς θέλουμε να οριοθετήσουμε τις θάλασσές μας προκειμένου να αξιοποιήσουμε τους υποθαλάσσιους ενεργειακούς μας πόρους. Εκεί προβλέπεται, κύριε Χατζιωάννου, στο άρθρο 4 της Συνθήκης Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα και με τη σύμπραξη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής κάνουμε τη διαδικασία αυτή στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης με σκοπό να πάρουμε δικαστικό τίτλο. Βλέπετε ότι σε αυτή τη διαδικασία δεν θα μπόρεσε να συμμετάσχει η Τουρκία και να εκβιάζει την Ελλάδα, λέγοντας ότι για να μπω εγώ σε μια διαδικασία ακόμα και στο δικαστήριο της στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, θέλω και άλλα ζητήματα να εμπλέξω, όπως είναι για παράδειγμα η αποστρατικοποίηση των νησιών. Και επειδή αγαπώ ιδιαίτερα την Δωδεκάνησο και επειδή αγαπώ ιδιαίτερα το Καστελόριζο, έχω να σας πω ένα πολύ καλό νέο. Ένα πολύ καλό νέο σε περίπτωση που ακολουθήσουμε αυτή τη διαδικασία στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο, κύριε Χατζιωάννου. Αυτό ίσως να το ακούσετε για πρώτη φορά και προβλέπετε πάλι στο άρθρο 4
της Συνθήκης Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι η λεγόμενη εδαφική συνοχή. Δηλαδή δεν επιτρέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν επιτρέπει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, δεν επιτρέπουν οι χώρες μέλη να χαθούν, όπως είναι το σύμπλεγμα του Καστελορίζου, δηλαδή να υπάρξει λεγόμενη περιορισμένη επίρρεια της ΑΟΣ. Διότι εδαφική συνοχή, κύριε Χατζιάνου, σημαίνει ότι ακόμα και απομακρυσμένες νησιωτικές περιοχές από τον υπηρετικό κορμό χώρα μέλους. Αυτό ισχύει όχι μόνο για το αγαπημένο μας Καστελόριζο, αλλά και η Γαλλία έχει και αυτή τα δικά της τα ζητήματα, που έχει τη δεύτερη μεγαλύτερη ΑΟΣ στον κόσμο, τις υπερπόντες κτίσεις τους, και υπολογίζονται ακόμα και εκείνες οι κτίσεις μέσα στην ΑΟΣ της Γαλλίας. Άρα δηλαδή, για να γίνει αυτή η διαδικασία, θα αναγνωριστεί πλήρη υπήρεια ΑΟΣ στο σύμπλεγμα του Καστελορίζου, και βεβαίως ο διακαήμας πόθος θα είναι η μέση γραμμή που θα είναι και η μέθοδος οριοθέτησης να είναι από τη στρογγύλη μας. Άρα βλέπετε, κύριε Χατζιωάννου, πόσο ευαισθησία νιώθω και με μεγάλη χαρά αποδέχθηκα την πρόταση να παρέμβω στο δελτίο σας, λέγοντας ότι τα μάτια μας και την Δωδεκάνησο. Κύριε Ανθρακέα, με συγχωρείτε. Βεβαίως. Σας άκουσα με μεγάλη προσοχή. Θα κάνω λίγο το δικηγόρο του διαβόλου εδώ. Αν αντιληφθήκα καλά, και πέστε μου αν κάνω λάθος, εννοείται ότι θα κάνουμε μια συμφωνία εμείς με την Κύπρο σαν μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μάλιστα. Να έχουμε υπόψη μας όμως ότι εκεί ανάμεσα δεν θα έχουμε πρόβλημα με την ζώνη του Τουρκολιβικού Συμφώνου. Μπράβο. Είναι ακριβώς στη μέση. Εκεί δεν θα έχουμε πρόβλημα. Νομίζω ο κύριος Γιώργος Τσαρούχας, οπότε πατάτε στον κύριο Τσαρούχα, έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Αγαπητέ κύριε Τσαρούχα, πολύ καλή η επισήμασή σας, και ακούστε τώρα και την γιατί απάντηση. Γιατί λοιπόν σε προβλήματα εκεί. Την απάντηση, γιατί δεν ήξερα τι χρόνο θα έχω για να μην ήμουν ενδεχομένως πολύ δυστατωμένος. Δεν πειράζει, κύριε Αθανακία, θα έχουμε τη δυνατότητα κάθε φορά να το συζητήσουμε. Απλά έχουμε ακόμη 2 λεπτά στη διάθεσή μας να ολοκληρώσετε και θα τα ξαναπούμε βεβαίως. Έτσι, εκεί πέρα από τις εκλογές, πολύ σύντομα, γιατί μας ενδιαφέρουν. Και μας αφορούν άμεσα. Πολύ επιτυχημένη η ερώτησή σας. Ακούσετε τι θα συμβεί. Όντως θα δοθεί και στην Ευρωπαϊκή Ένωση η δυνατότητα και η ίδια να παρέμβει στην κατάργηση με δικαστικό τρόπο αυτού του τουρκολιβικού μνημονίου. Γιατί και η ίδια Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ζημιωθεί από αυτό το τουρκολιβικό, διότι οτιδήποτε ορίζει η Ελλάδα και η Κύπρος σαν χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ταυτοχρόνως και η επικράτεια και της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα δηλαδή σε αυτή τη διαδικασία, πολύ σωστά η επισήμασή σας, η Ελλάδα θα ζητήσει ως τρίτος παρεμβαίνοντας στη διαδικασία, θα προτείνει και την Τουρκία και την Αίγυπτο και τη Λιβύη, γιατί και με την Αίγυπτο, κύριε Τσαρούχα, έχουμε αυτή την ημιτελή, θα την έλεγα, οριοθέτηση. Άρα δηλαδή σε μια διαδικασία υπό το φως, υπό την ασπίδα του ευρωπαϊκού δικαίου και υπό το φως και την ασπίδα της εδαφικής συνοχής που είπα πριν από λίγο, εκεί θα μας δοθεί δυνατότητα και υποστήριξα την ίδια την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και ίδια να παρέμβει υπέρ των συμφερόντων των χωρών μελών, έτσι ώστε και το τουρκολιβικό να τεθεί σε νομική ακυρότητα. Αλλά εγώ θα πω, κύριε Τσαρούχα, και το άλλο, και να ολοκληρώσουμε με πλήρη επίρρεια ως και αυτό που αφήσαμε ημιτελές μεταξύ Ελλάδας και Αιγύπτου, συν τις άλλες με το θέμα της Τουρκίας. Διότι η Αίγυπτος έχει μια άλλη προσέγγιση, δικαιώνει εμάς, έτσι, ακόμη και αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα στο απόλυτο αυτής της ζώνης, όμως είναι υπέρ ημών, και γι' αυτό και οι προσπάθειες του Ταγί Περντογάν να προσεγγίσει τον πρόεδρο της Αιγύπτου, έτσι, πολλάκι στον τελευταίο καιρό. Λοιπόν, κύριε Αθανακία, έχουν εξαιρετικό ενδιαφέρον τα όσα μας λέτε. Εμείς, επειδή έχουμε το θέμα της 9ης Ιουνίου, πραγματικά από καρδιά σας ευχηθώ καλή επιτυχία να τα καταφέρετε. Δεν χρειάζεται να πάνε άνθρωποι που γνωρίζουν αυτά τα ζητήματα, τα εθνικά ζητήματα σε επίπεδο Ευρώπης, και επιστημονικά θα έχουμε τη δυνατότητα πολλάκι να τα λέμε. Να είστε καλά, καλή επιτυχία. Σας ευχαριστούμε. Μια μικρή επισήμαση. Βεβαίως. Εάν φύγει ο Θεός και
και οι άνθρωποι με επιλέξουν, θα συνεργαστώ με όλους τους συναδέλφους μου, τους ευρωβουλευτές. Αυτό το ζήτημα, κύριε Τσαρούχα, σας υπόσχομαι ότι με τους συναδέλφους που θα υπάρξουν στην Ευρωβουλή, αυτό το εθνικό μας θέμα να το πετύχουμε με τις καλύτερες προϋποθέσεις για την πατρίδα μας, αλλά και για την Κύπρο μας. Και η Κύπρος πρέπει να συμμετάσχει σε αυτή τη διαδικασία που έχει κάθε λόγο, λόγω της κοινοτικής, θα λέγαμε, εμπιστοσύνης μεταξύ των χωρών, αλλά και συνεργασίας και αμοιβαίας συνεργασίας. Έχετε, νομίζω, το προνόμιο ότι πρέπει να είστε και ο πρώτος στο ψηφοδέλτιο ή από τους πρώτους, Γεώργιος Ανδρακεύς. Πρώτος δεν είστε. Καθένα είναι δεύτερος. Α, είστε δεύτερος. Εντάξει. Στον αριθμό 2 βάλτε το δεύτερο πρώτο. Ναι, και χαρτολογώντας τώρα, όχι μαύρο στον Ανδρακέα, γιατί έχετε και το υπόλοιπο. Λοιπόν, άρα θετική ψήφο. Να είστε καλά. Στο χαιρετισμό στην όμορφη Δωδεκάνησο και να ξέρετε ότι είναι στην καρδιά μου, με ενδιαφέρει να βοηθήσω τα μέγιστα. Να είστε καλά, σε ευχαριστούμε θερμά. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε και τον κύριο Γιώργο Τσαρούχα, ο οποίος έχει πάντα ιδιαίτερες, θα τα αρέσουν αυτά τα ζητήματα, έτσι, ναι. Τα παρακολουθούμε, μας αφορούν. Μας αφορούν, ενδιαφέρον αυτό, εντάξει, έχει θέλει πολύ συζήτηση. Ναι, καλά, δεν είναι. Το μόνο που θέλω να πω πριν κλείσουμε για την 9η Ιουνίου, πολύ γρήγορα, ο Στέφανος Κασελάκης οργώνει την Ελλάδα από... Τα λέτε τώρα που έφυγαν οι υπόλοιποι. Όχι, θα το έλεγα τόσοι άλλους, γιατί είχα ένα φιλόμενο λίγο χρόνο. Ωραία, ο Στέφανος Κασελάκης, λοιπόν, οργώνει την Ελλάδα από το Βορρά μέχρι το Νότο, από τον Αλή μέχρι τη Δύση, από το Κασελόριζο μέχρι την Αλεξανδρούπολη. Μιλάει με τον κόσμο, με τους νεολαία, με τους αυτοαπασχολούμενους, με τους μισθωτούς, με τους συνταξιούχους. Είναι άμεσος. Δίνουμε τη λύση, αυτό που λέμε, για μια καλύτερη ζωή εδώ στην Ελλάδα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε θερμά, κύριε Τσαρούχα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε και εσάς, κυρίες και κύριοι. Ραντεβού για την ερχόμενη εβδομάδα. Καλό βράδυ σε όλους.